Γεια σας City Vibers! Ένα ακόμα chapter του Vibe City Podcast μόλις ξεκίνησε και είμαστε εδώ για να καλωσορίσουμε τους σημερινούς καλεσμένους. Καλά ακούσατε, σήμερα έχουμε 2 καλεσμένους και είμαστε πάρα πολύ ενθουσιασμένοι γι' αυτό. Αλλά πριν πάμε να δούμε ποιους έχουμε κοντά μας, σίγουρα θα καταλάβατε ότι έχουμε βγει από το Vibe City House και είμαστε εκτός και έχουμε έρθει στο αγαπημένο Diego, το οποίο είναι στο κέντρο της πόλης και σήμερα μας φιλοξενεί. Αλλά θα δώσω το λόγο στον Κώστα για να μας πει ποιους έχουμε σήμερα. Ποιους έχουμε? Έχουμε 2 άτομα. Είναι κάτι ξεχωριστό σήμερα. Όχι ένας καλεσμένος, αλλά 2. Είναι ένα πολύ ξεχωριστό δίδυμο στην house σκηνή της Αθήνας και όχι μόνο, και του εξωτερικού θα έλεγα. Πρόκειται για τον Πάνο Πισιτέλη και τον Σταύρο Μήτρου, που είναι όσο ευρέως γνωστοί ως Πίση και Junior Me. Καλώς ήρθατε, παιδιά! Καλώς ήρθατε, παιδιά! Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε και μας φιλοξενήσετε και εδώ σε αυτό το υπέροχο χώρο. Στο σπίτι σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ακριβώς που μας τιμήσατε. Λίγο πριν ξεκινήσουμε, ας δούμε ένα πολύ μικρό βίντεο από τις πιο δυνατές τους στιγμές. Γιατί πάμε να δούμε πώς τους έχουμε γνωρίσει και το vibe που μας έχουν χαρίσει. Είδαμε όλες τις δυνατές στιγμές. Θα δώσω το λόγο στον Κώστα και η κάμερα θα γυρίσει στα παιδιά για να τους γνωρίσουμε καλύτερα. Λοιπόν, Κώστα. Λοιπόν, πείτε μας αρχικά, παιδιά, πώς γνωριστήκατε, πώς προέκυψε το δίδυμο και πώς έγινε, ας το πούμε, η πρώτη γνωριμία. Ήταν παλιά φίλοι? Και αν συνδέθηκε κατά κύριο λόγο κατευθείαν με το DJing ή ήσασταν φίλοι από παλιά? Ναι. Κατευθείαν με το DJing. Η πρώτη φορά ήταν στο Βενιζέλος, στο αεροδρόμιο. Τυχαία γνωριμία. Γνωριζόμασταν μέσω Facebook. Πάνω σε έπαιζε τότε Κύπρο, εγώ έπαιζα Ρόδο. Είχα ένα resident εγώ κάθε Κυριακή στο DOT, ένα πολύ ωραίο μαγαζί στο κέντρο. Και έτσι με είδε στο αεροδρόμιο, ήρθε, γνωριστήκαμε και μου είπε ρε παιδί μου, καμιά Κυριακή ψήνεσαι γι' αυτό να παίξουμε μαζί και τέτοια. Και μετά από κάνα μήνα παίξαμε για πρώτη φορά μαζί στο DOT. Άρα σημειώσουμε αυτό ήταν γύρω στο 2016. Τέλη 15, αρχές 16. Τα ονόματα προέκυψαν τότε, δηλαδή τα είχατε ήδη, προέκυψε αφού γίνατε δίδυμο? Τα είχαμε ήδη, εγώ τα είχα ήδη. Εμένα ήταν Πάνος Πισιτέλης, μετά το κόψα το έκανα Πίση. Ήσουν ήδη έτοιμο. Το Junior Me πώς βγήκε? Τίποτα, ο μικρός της οικογένειας, το μήνα από το επίθετό μου και τότε είχα σκεφτεί. Το Junior Me ήταν κατευθείαν, εμένα έγινε μετά από 2-3 χρόνια. Γιατί έπιανε πολύ το Πισιτέλη. Έπιανε πολύ στην αφίσα. Θα πω, όλοι με φωνάνε πίσω. Λέω βάλτε το. Ωραία, παιδιά, η αφίσα δεν φτάνει. Δεν έφτανε, πήγαινε από κάτω. Εξ αρχής παίζατε αυτό το είδος μουσικής που παίζετε τώρα? Όχι, ήμασταν λίγο πιο tech house. Εγώ ξεκίνησα από soulful, funky, μετά καταλήξαμε λίγο στο, εγώ τουλάχιστον, στην πιο tech house μουσική και τα τελευταία 4 με 5 χρόνια είμαι λίγο πιο afro tech. Γενικά είμαι πολύ της μουσικής από jazz, rock, R&B, όλα τα πάντα από πατέρα και τέτοια. Οπότε γενικά είμαι πιο mainstream, αλλά περνάω πολλούς ήχους μέσα στο σετ. Δεν είναι ότι θα ξεκινήσω και θα παίξω σήμερα μόνο afro. Παρότι τα είδη στην αρχή ήταν διαφορετικά, πώς πέσατε τόσο πολύ λόγω χαρακτήρα, ας πούμε? Ναι, οι χαρακτήρες μας είναι τελείως διαφορετικοί. Α, εξαιρετικά, σε μουσική που παίζατε στην αρχή. Αυτό ήθελα να ρωτήσω, δηλαδή όταν έγινε το connection, παίζατε κοντά? Έχουμε γενικά μια βάση. Όταν είναι ο πρωτογνωριστήκατε. Απλά ο καθένας, παιδί μου, παρεκτρέπει λίγο στα ακούσματά του, σε αυτό που θέλει, σε αυτό που του άρεσε εκείνο το βράδυ. Το ράβουμε και το φτιάχνουμε στα μέτρα μας. Ήταν δύσκολο να σας δεχτούν ως δίδυμο? Δηλαδή τα μαγαζιά, γιατί φαντάζομαι ότι είναι τελείως διαφορετικό ένα μαγαζί να λέει θα φέρω ένα DJ
ή θα φέρω Πηγαίνουμε δύο. σαν ντουο, δηλαδή είμαστε σαν μία μονάδα. Τώρα το καταλαβαίνω. Για τις αρχές λέω που ακόμα ήσασταν. Δεν ξέρω, μπήκε πολύ εύκολα. Μπήκε πολύ Σου εύκολα. άρεσε πιο πολύ. Όταν είχαμε ξεκινήσει εμείς δεν υπήρχε και αυτό πολύ. Αυτό. Τώρα έχει Ναι. γίνει πιο πολύ μόδα το duo, το back to back. Ναι. Θεωρείτε ότι ανοίξατε το δρόμο σε αυτό το κομμάτι του να μπει το back to back δίδυμο. sex. Στο δίδυμο. Όχι. Υπήρχαν έτσι και υπήρχαν και ωραίοι τζόκι. Εγώ που θυμάμαι. Ο COVID σας επηρέασε καθόλου, γιατί από όσους έχουμε μιλήσει, θεωρητικά όλους με κάποιο τρόπο τους έχει επηρεάσει. Εσάς σας επηρέασε καθόλου Σου ως δίδυμο? σταματάει γενικά τη ζωή, φτερά. δεν είναι, γιατί εμάς η μουσική ήταν η ζωή. Ταξιδεύαμε, δουλεύαμε. Δεν είναι ότι απλά πηγαίναμε ένα γραφείο, πηγαίναμε σε κόσμο, ήμασταν με κόσμο και ξαφνικά είσαι μόνος σου σε ένα σπίτι και οκ. Έπαιξε σημαντικό ρόλο κακό για τα υπόλοιπα που είπαμε, αλλά έπαιξε σημαντικό ρόλο στην διαφήμιση της ηλεκτρονικής σκηνής κυρίως. Μπήκαμε σε πολλά σπίτια. γιατί Μπήκαμε ήταν σε όλοι πολλά μέσα και σπίτια, λέγανε τα μπράβο. Δεν live θα stream μπορεί- που παίζαμε. δεν θα μπαίνεις ποτέ. Και αγαπήσανε τη μουσική, δηλαδή είδαν ότι δεν είναι μόνο ξύλο τέχνο. Ναι. Επειδή είσαι κλεισμένος και αυτά, γράφεις κομμάτια, Δημιουργικά. βγαίνει το συνέστημα Ναι. δημιουργικά, λες οκ, δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο, θα δουλέψω, θα γράψω κομμάτια, όταν ξανανοίξει, να έχω τις παραγωγές μου κλπ. Τέλεια. Νομίζω μου έδωσε την τέλεια πάσα για να Ναι, πάω στην επόμενη ακριβώς. ερώτηση. Και εμένα αυτό που είναι. Λοιπόν, παραγωγή. Για πείτε μας γι' αυτό. Πόσο σημαντικό είναι για έναν DJ να είναι και παραγωγός, το Καλά. αντίστροφο, Λέω. και πώς αυτό μπορεί να το βοηθήσει στην καριέρα του, στο μέλλον του, Και στην σαν πορεία DJ, του. 100%. Μπορεί να- Τώρα πλέον, Ειδικά Είναι τώρα, βασικό. όχι μόνο παραγωγός, πρέπει να είσαι τα πάντα. Από manager μέχρι δεν ξέρω τι Μέχρι άλλο. μπαλέτες, Social media, υπάρχουν διάφορα. Αλλά η παραγωγή είναι σημαντικό κομμάτι ενός τζόκι πλέον. Πώς το διαχειρίζεσαι εσύ αυτό, το μπορείς? Το καλό είναι ότι εγώ δεν άλλαξα. Δηλαδή, εγώ Μπράβο. αυτός που ήμουν δεν άλλαξα και δεν μου τέριαζε καλά να άλλαξα. Δηλαδή, πολλές φορές μου είχαν πει εσύ κάνε αυτό για το TikTok Ναι, ναι, ναι. ή για το Instagram. Δεν μου βγαίνει και δεν θέλω ποτέ να είμαι ψεύτικος στον κόσμο. Ρε, παιδί. Αυτό που θα βλέπουν εδώ live, το βλέπουν όπως είναι Instagram, όπως είναι TikTok. Ωραίο, σημαντικό αυτό. Ναι, και αυτό. Δηλαδή, είναι κακό να βλέπει κάποιο TikTok να λέει εγώ και να πάει να σε ακούσει live και να βλέπει να άλλο. είναι Είναι άλλο. τελείως Κάτι Ακριβώς. τελείως διαφορετικό. Είναι τελείως διαφορετικό. Έχεις παρατηρήσει όμως τώρα ότι το Instagram ή τα social media π.χ. πολλοί να το βάζουν πρώτο σε σχέση με τη δουλειά τους? Κυρίως στο εξωτερικό. Δηλαδή για να σε κλείσουν, μπορεί να ακούσουν το ένα social. track μας ωραίο αυτό, Ναι. θα δίνουν στα social. Αν δεν έχεις top, δεν σε κλείνουν. Μπορεί το track να είναι top, έτσι. Ναι, ναι, ναι. Είναι Τι πολλά. μπορεί να σας δώσει έμπνευση για μια παραγωγή? Το dance floor μας έδωσε από το dance floor, δηλαδή. Είναι Το εντελώς vibe. vibe δυνατό track, το οποίο ήταν στοχοποιημένο από την αρχή, όπως το βγάλαμε, να μπαίνει στο peak του set μας και να γκρεμίζονται, ας πούμε. Πριν βγει το δουλέψαμε, παραδείγματος χάρη, και όντως γινόταν αυτό. Γινόταν χαμός στο dance floor. Για πείτε λίγο για τα τελευταία σας, τα πιο πρόσφατα που έχει Πιο πρόσφατο είναι κυκλοφορήσει. το dance floor είναι. Ναι, που είναι Πέρυσι είχαμε στο βγάλει Inspired. το Djembe, το οποίο πήγε πολύ καλά, λίγο πριν το καλοκαίρι. Και το επόμενο τώρα φέτος που βγήκε, έχει ένα μήνα φρέσκο, το Dance Floor, το οποίο και αυτό το Charter έχει πάει πολύ καλά. Καλό τάξη εδώ. Καλό τάξο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πόσο θεωρείτε ότι θα κρατήσει όλο αυτό? Θεωρείτε ότι έχει φτάσει στο πικ όλη αυτή η μόδα? Θα έρθει κάποια στιγμή που θα πέσει, θα προσωπικά- μείνει εκεί? Εγώ προσωπικά συμφωνώ με όλο αυτό. Μ' αρέσει γιατί αυτό θέλαμε. Να ακουστεί η μουσική μας παντού. Πιστεύω θα κρατήσει αρκετά χρόνια. Είναι κάτι που έλειπε από το τέτοιο. Είναι Ο Πάνος στο- έχει λίγο αντίθετη άποψη, παραδείγματος χάρη. Είναι στο χέρι μας και στο χέρι και των Μπράβο. νέων παιδιών. Και εγώ βλέπω λίγο ότι Ναι, εντάξει. στην Ελλάδα δεν ξέρω αν θα κρατήσει. Στο εξωτερικό θα κρατήσει σίγουρα. Γιατί είναι πιο σωστά, πιο επαγγελματικά. Εδώ επειδή έγινε λίγο μπαμ, Θεωρείς ότι όταν φτάσει στο πικ και αρχίσει κάθοδος θα φταίει, μέσα εισαγωγικά φταίει, μόνο το κομμάτι των DJ ή και τα ίδια τα μαγαζιά? λέω μαζί όλα, γι' αυτό βάζω και του καλλιτέχνε μα αλλά και τα μαγαζιά. Γιατί τα μαγαζιά, κανένα μαγαζί δεν ήταν έτοιμο για να έχει dance σκηνή. Ξαφνικά όλοι θέλουν να Όλοι έχουν dance θέλουν, σκηνή, ναι, μα ναι, δεν ναι, έχει ναι, τι ναι, υποδομέ. ναι, ναι, ναι. Οπότε, Και τον ήχο οπότε πολλές εμεί φορές. παίρνουμε νέο κόσμο ας πούμε, που το άκουσε που λέμε από COVID και βγαίνει στα μαγαζιά. Όταν δεν το υποστηρίζει το μαγαζί. Έτσι. Γιατί η δικιά μα μουσική πρέπει να έχει το σωστό ήχο και πάει σε ένα μαγαζί που δεν έχει το σωστό ήχο. αυτό θα πει, βασίζεται. Α, εντάξει, δεν κάνει μουσική αυτή. Αν δεν έχει σωστό, πολύ σωστό ήχο, δυστυχώ θα τον χάσει κατευθείαν. Δεν μου αρέσει που δεν είναι εκπαιδευμένο. Δηλαδή, Είστε βγάζω. όντως τελείως Ναι, ναι, αντίθετοι. ναι. Σε κοίτα όλους. να δεις, είναι yin και yang. Έτσι, Καταλαβαίνεις. τέλεια, Οπότε τέλεια, κάνουν το τέλεια. γι' Αυτό- αυτό. Τελείωσε. Και το κάνετε το τέλειο. Πάω και λίγο επειδή έχετε κάνει και κάποια σετ στο εξωτερικό.
Φαντάζομαι έχετε δει μεγάλη διαφορά ή στην εκπαίδευση του κοινού, ελληνικό κοινό. Και Πού έχετε την παίξει αποδοχή, καταρχήν? πώς ακούει. Μας πείτε πού έχετε παίξει από εξωτερικό μέχρι Εξωτερικό στιγμής. έχουμε παίξει Λονδίνο, Μαρόκο, Ισραήλ, Ρουμανία, Τουρκία στον Πόντρου. Ναι. Α, πολύ Πολύ, διαφορετικά κοινά. Πορτογαλία. Πορτογαλία, Αγαπάμε Πορτογαλία. Μερισέιρα. Δηλαδή, σίγουρα το από κοινό κουλτούρα σε είναι κουλτούρα. πιο Το ζεστό. vibe, Δεν είναι τόσο δύσκολο το κοινό. Δηλαδή, ό,τι track και να περάσει, το αποδέχεται πολύ πιο εύκολα. Είναι πιο. Μα είχα πει το αποδέχονται πέρσι πιο εύκολα. ότι θέλω να παίξω μόνο του. Δηλαδή, μόλις παίξαμε έξω. Όταν γκρινιάζει, λέει αυτό τώρα. Μόλις παίξαμε έξω και ήρθαμε ξανά Ελλάδα και αυτό. Ναι. Το πρώτο που γύρισα και του λέω. Τέλος. Το Παιδί δουλεύεις. μου, εντάξει. έρχονται για να χορέψουν. Δηλαδή, δεν βλέπει κινητά. Δεν βλέπεις, δηλαδή, πήγαμε Πορτογαλία σε ένα Πορτογαλία. φεστιβάλ και είχε 1500 και δεν έβγαλε κινητό κανείς. Ναι, ναι. Ήταν όλοι happy. Χορεύανε. Τίποτα, δεν ήρθαν ας πούμε. Το δουλεύετε προς τα εκεί, κάποια στιγμή να φύγετε στο εξωτερικό. Σίγουρα. Σίγουρα. Χώρα του εξωτερικού που θέλετε να παίξετε, που είναι, λέτε, αν παίξουμε εκεί, τέλος Αυτό μετά. ήταν. Αυτό ήταν. Είναι όνειρο ζωής. Εντάξει, δεν Έχετε ξέρω. σκεφτεί? Βορρά-νότο. Εγώ θέλω πολύ Αμερική. Το λέω γιατί είμαι γεννημένο, έχω γεννηθεί στην Αμερική και θα ήθελα πολύ Οκ. να πάω να πω ότι έπαιξα τα Ναι. τρίδα. Πόσο δύσκολο είναι τα καλοκαιρινά tours? Πείτε μας λίγο. Άμα αρχίσω να λέω ιστορίες. Ναι. Δώσε μας, δώσε μας. Κάνα θέλουμε. το τράωρο εύκολα. Γιατί εμείς λέμε να έρθει καλοκαίρι να ξεκουραστούμε, εσείς έχετε το αντίθετο. Όχι, Εμείς λέμε να έρθει Οκτώβριο. να χαλαρώσουμε. Εντάξει, Εντάξει. είναι κάτι πολύ δύσκολο. Challenge accepted. Θα πάω εγώ. Ξεκάθαρα. Θα την Είναι. πάρεις στην ομάδα. Σας παρακαλώ Πολύ πάρτε. ευχαριστώ. Εδώ θέλω να ρωτήσω βέβαια και το άλλο, ότι επειδή μπορεί να βλέπουν, ξέρεις, τη Λάμψη, να το πω έτσι, τι υπάρχει πίσω από αυτό, δηλαδή πραγματικά, ότι Ατελείωτα μπορεί να βλέπουν χιλιόμετρα. αυτοταξίδια. Ατελείωτα χιλιόμετρα. Πολύ κούραση. Καθυστερήσεις, πτήσεις. Ναι. Φόβος στις πτήσεις. Να μην τη χάσετε ροής. Όχι. Α, τι. Φοβάται το Α, άλλο. στο Έχω αυτό αεροπλάνο. το. Μου έχει χαλάσει 5 σοτσάκια γιατί απογείωση και προσγείωση Παρότι έχεις κάνει τραβάει. τόσα ταξίδια Ναι. σε Πλέον και είμαι πιο cool. Στα πρώτα ταξίδια, στα 20 πρώτα, 25, Άλλαζα θέση. ήμουνα έτσι εδώ. Είχα αυτό και του Άλλα τραβούσα τα το σορτσάκια. Πάντα. Και μου λέει αυτός ήταν χαλαρός, διάβαζε ένα βιβλίο ή σχολιόμουν κινητό. Όταν Και έχετε έχουμε κάνει ακόμα, πολύ, ναι. έχουμε κάνει πολύ χιλιό και πολλούς ηρωισμούς. Εμείς είμαστε και τρελοί, μπορεί να σου πει, θα έρθεις να παίξεις, να παίζουμε. Δηλαδή, Κάναμε πέρσι κάτι παίζαμε καλό. Λευκάδα, το απόγευμα και 2 ώρα το πρωί πρέπει να πάμε να παίξουμε στο Άστρο, σερί. Να Από οδηγήσουμε 5 αυτά, ώρες. Έτσι, και την προηγούμενη σερί παίζαμε Καλαμάτα. Τέλεια. και μετά Όντως πετάγαμε θα για πάω μαζί. Κύπρο. Φεύγω. Και ένα ωραίο πέρυσι, συγγνώμη, βρεθήκαμε, λοιπόν, ήταν κλεισμένο ένα event στην Τίνο το Σάββατο. Και προκύπτει η πρόταση από εξωτερικό για Μαρόκο. Παρασκευή στο Μαρόκο. Και λέμε θα πρέπει να κυρωθεί η Τίνος, γιατί δεν γίνεται. Ναι. Λέω εγώ, Γιατί να περιμένετε, κυρωθεί? λέω. Γιατί δεν υπήρχαν. Όχι, πώς το θα κατάλαβα, πάω. αλλά Ναι, φαντάζομαι Ναι. ότι θα είπες γιατί να ακυρωθεί. Θα βρω τρόπο. ναι. Και λέω, δώσ' μου λίγο χρόνο. Ναι. Ο Junior είναι πάντα έτσι. Δηλαδή, εγώ του λέω, όχι, θα ράξουμε να δούμε και το Μαρόκο. Δηλαδή, έλεγα, θα πάμε σε μια. Έτσι. Όχι, πρέπει να παίξουμε και στην Τίνο. Το ψάχνω, του λέω σε μέσα για ό,τι σου πω. Του λέει, πες μου. Φεύγουμε από Ραμπάτ, πάμε Καζαμπλάνκα. Καζαμπλάνκα, αεροπλάνο, πτήση για Μιλάνο. Πτήση άλλη για Μύκονο. 11 η ώρα είμαστε Μύκονο. Φουσκωτό, 11,5 ώρα για Τίνο. Γιατί είναι. 5 μποφόρ, δεν μας έπαιρναν. Τελευταία στιγμή βρίσκουμε τελικά έναν άνθρωπο που μας πήγε. Όπου πρέπει εκείνη την ώρα να Η είναι ψυχή. συνεχίσω σόλο. Η ψυχή στην πλάτη. Εγώ πέρασα υπέροχα στο φουσκωτό. Ναι. Πάλι η άλλη μια Εγώ φορά είχα ήταν- πεθάνει από το φόβο μου. Α, δεν είναι μόνο αεροπλάνο, είναι και τα φουσκωτά. Τώρα είχε 5 μποφόρ βράδυ, 12 η ώρα, 12 παρά. Να μην βλέπεις Ναι, να τίποτα και να βλέπεις τίποτα. Ναι, πηγαίνεις ναι. έτσι. Και φτάνουμε 1 η ώρα εκεί και 2 η ώρα παίζαμε στην Τίνο, παίζαμε στο μαγαζί. Γυρνάγαν όλα έτσι, γυρνάγαν όλα. Πώς Έπαιζες βλέπατε Όλα την γύρω. κονσόλα, δεν ξέρω. τίποτα, δεν γίναγε το όλα γυρνάγαν όλα. Λέω δεν γίνεται. Συγγνώμη, μέχρι τις 9, μέχρι τις 7 το πρωί, 7.30, 9 φεύγαμε για Μαρόκο Μύκονο, πίσω. Μύκονο, Ηράκλειο, Κρήτης και παίζουμε πάλι κατευθείαν Σερί 5,5 ώρα απογευματινό στην Κρήτη. απογευματινό στην Κρήτη. Το βράδυ ήμασταν λίγο δύσκολα, πάμε χάρη. Ήμασταν Εντάξει, λίγο- αυτό λίγο, ήταν λίγο από τα πιο δύσκολα. τέτοια. Ναι. Λίγο πιο δύσκολο. Το φετινό καλοκαίρι που βλέπετε έτσι. Άμα το σχεδιάσει, άμα το σχεδιάσει. Αν το αφήσει πάνω μου, Είμαι ήδη, επειδή κλείνουμε κάποια, Ναι. τώρα πλέον τους έχω, δηλαδή κάθε μέρα τους λέω,
θα το κλείσουμε από τώρα, θα είναι normal, θα είναι συνεννοούμαστε normal, με θα είναι το normal. με το γραφείο και αυτά, συνεννοούμε πιο πολύ εγώ, αλλά έχουμε βάλει στόχο να κάνουμε πιο φυσιολογικό. Δηλαδή για να είμαστε και εμείς πιο αποτελικοί. Έχει τύχει ποτέ να παίξετε σε τόσο δύσκολο κοινό που να έχετε θεωρητικά δώσει τον καλύτερο σας αυτό και να μην βλέπετε ανταπόκριση? Τα γαλματάκια ακούνε. Και αν ναι, πώς το διαχειρίζεστε αυτό? Κλείνουμε λέει την κονσόλα και φεύγουμε. Όχι. Πάντα θα προσπαθήσεις λίγο να κάνεις και εσύ το παιχνίδι σου, να ψαχτείς, να τους περάσεις κάτι άλλο κτλ. Εντάξει, αν δεν τα καταφέρεις, οκ. Σταματάς. Σας Δεν έχει ξαναδουλεύεις. τύχει έτσι ένα... Συνήθως εγώ το έριχνα πάνω μου. Το έριχνα πάνω μου. Καλό είναι, αλλά όχι τελείως. Δηλαδή, και αυτοί μπορεί να μην είχαν διάθεση, ο κόσμος, συγγνώμη, να μην είχε διάθεση, να μην ήταν η βραδιά τους, να μην ήταν η βραδιά μας. Το έριχνα και πάνω φυσικά. Ο καλός της Γιώργης εκεί φαίνεται, στη δύσκολη βραδιά. Το μεταξύ, λατρεύω απίστευτα που λέτε disc jockey, γιατί είναι πραγματικά είναι. Την αγαπώ αυτή την φράση, την αγαπώ, γιατί συνήθως το λέτε DJ. Ενώ disc jockey είναι εξαιρετικό. Ήθελα να πω αν έχει τύχει σε ένα από αυτά τα βράδια που είστε πίσω από την κονσόλα, αν έχει τύχει να λάβετε έτσι μια έντονη αντίδραση θαυμασμού, έκφρασης, αντίδρασης, κάτι, οτιδήποτε έτσι που να πείτε είναι πιο υπερβολικό. Όπα, τι έγινε εδώ. Εγώ το μόνο που δεν θα ξεχάσω ήταν σε μια επαρχία, οι προ-COVID εποχές που ήταν full το ελληνικό. Και μας έχουν κλείσει κάτι παιδιά που το μαγαζί έπαιζε πιο πολύ ελληνικά. Έχουν έρθει 3 φορές να μας ρωτήσουν πότε θα βάλετε ελληνικά. Του έχω πει ότι θα πάμε ξύλο σε λίγο. Και τέλος πάντων από μακριά βλέπω χειρονομίες. Στο δεν το λες. Ναι. Χειρονομίες. Και του λέω αδερφέ, αν δεν κατέβουμε σε 10 λεπτά, θα πάμε και ξύλο. Δηλαδή δεν υπάρχει. Ξέρω πολύ. Υπάρχει κάποια έτσι αγαπημένη συνεργασία που έχετε από εδώ με κάποιο DJ που έχετε παίξει είτε εδώ είτε που είναι και αυτός αντίστοιχα resident εδώ, αλλά έχετε παίξει κάπου αλλού μαζί? Γενικά φέρνουμε, από ελληνική σκηνή θέλουμε να φέρνουμε για να αναπτύξουμε και νέους και με όλους περνάμε καλά, δεν έχουμε. Λέω μήπως με κάποιον έχετε ας πούμε έτσι... Με τον Πάπα έχουμε κολλήσει, με τον Νίκο, με τον Junior Πάπα. Κολλήσαμε ραπάντεχα στη Θάσο. Στην ενέργεια. Δηλαδή, ας πούμε. Μουσικά δεν κολλάμε. Ναι. Και λέμε, όχι, θα βγει, μια χαρά θα βγει. Και βγάλαμε ένα πολύ ωραίο vibe προς τα έξω. Περάσαμε όλοι πολύ ωραία, ακούσαμε πολλά θετικά σχόλια. Εγώ θέλω να ρωτήσω το εξής, γιατί βλέπουμε πολλά παιδιά τα οποία έτσι είναι πιο νέα σε ηλικία κτλ. Και είναι στο opening κομμάτι. Πόσο εύκολο είναι, γιατί καλός ή κακός πάντα το opening act δεν έχει τόσο κόσμο, δεν έχει τόσα κινητά. Το πιο δύσκολο σημείο του. Δεν έχει τόσα κινητά που τραβάνε story. Οπότε... Είναι και το πιο δύσκολο και το πιο σημαντικό σε ένα βράδυ. Συμφωνώ. Με ένα κακό warm-up θα βγει πολύ λάθος η βραδιά. Όταν όμως παίζεις στην αρχή που δεν έχει τόσο. Γιατί στο live event πάντα ο κόσμος στο άνοιγμα είναι λιγότερος. Άρα δεν υπάρχουν τόσα story που θα σε δείξουν. Πώς εσύ μπορείς μετά να φύγεις από το opening και να προχωρήσεις να είσαι main όνομα μια μέρα? Όταν δεν σε έχει δει τόσο πολύ. Άκουσα τον Γρηγόρη, τον Ezzy Greg σε κάτι πρόσφατο στο TikTok νομίζω το είδα, ότι εάν με ακούσει εσύ που παίζω νωρίς, όταν θα κατέβει ο main DJ, θα πει ότι αυτός έπαιζε και πριν, που έπαιζε ωραία, ας κάτσουμε να τον ακούσουμε. Και εκεί μετά μπορείς να περάσεις τις μουσικές που θα ήθελες να περάσεις. Πάλι, θα έχει λιγότερο κόσμο. Αλλά μπορείς να κερδίσεις μέσα από αυτό. Κερδίσεις σίγουρα εμπειρία γιατί θα παίξεις με ένα πιο καλό όνομα, πιο μεγάλο, πιο αναγνωρίσιμο, οτιδήποτε είναι αυτό. Πρέπει να είσαι πολύ σωστός. Εγώ τουλάχιστον ό,τι έχω κάνει τα προηγούμενα χρόνια και ό,τι συνεχίζω και κάνω, αν παίξω με κάποιον που θα κάνω warm-up, προσπαθώ να είμαι 100% focus, 100% αυτός που πρέπει, να περάσω το σωστό set στον κόσμο, να του ζεστάνω για να μπει το επόμενο όνομα και να κάνει τη δουλειά του πιο εύκολα. Ένας που κάνει warm-up δεν πρέπει να σου κάψει ούτε ένα κομμάτι. Ναι. Παρ' όλα αυτά όμως ενώ δεν πρέπει να σου κάψει ούτε ένα κομμάτι, πρέπει και αυτοί που είναι εδώ να τους ζεστάνει τόσο καλά, να είναι χαρούμενοι τους έχει έτοιμους για σένα, να είναι στο vibe. Ακριβώς. Που σημαίνει ότι αυτό είναι τρομερό σχολείο. Αυτό που δηλαδή ρώτησες τι κερδίζει τα πάντα. Εγώ δηλαδή από τα warm-up έμαθα πολύ μουσική. Το πόσο σκέφτεσαι μέχρι να πας, εγώ ανοίγω αυτόν, δεν πρέπει να το κάψω κανένα. Αλλά πρέπει, γιατί θα έχω και 200 άτομα από κάτω, πρέπει μαθαίνεις τι θα περάσω, αυτά, αλλά να είναι και hot.
Δηλαδή και εμείς ξεκινήσαμε με warm-up σε Timbuk τώρα μέσα που το Timbuk άνοιγε στην πόρτα και είχε κόσμο. Και εμείς έπρεπε να τους έχουμε μέχρι να ανέβει 2 η ώρα ο άλλος ή να είναι κόντο. Στέναμε, σολκουλιές, αυτά. Πηγαίναμε και στα jazz, πηγαίναμε για αυτά, αλλά ωραία, happy. Και μας πιάνανε, ενώ ήταν λίγοι, αυτό που λέει, κατεβαίναμε, νιώθουμε ρε παιδιά, τι ωραίες μουσικές. Οπότε ξαναπέζω. Ανεβαίνουμε στις 6. Καλά, δεν φεύγουμε. Ναι. Υπήρχε όντως αυτό. Σε βάζει να ψάχνεις και μουσική. Θεωρείτε ότι η δουλειά του DJ είναι πιο πολύ στο αντρικό φύλο παρά στο γυναικείο? Είναι πιο εύκολο για έναν άντρα από ότι για μια γυναίκα? Λέω, νομίζω είναι το αντίθετο. Το αντίθετο, Εντάξει. Είναι πιο εύκολο να ανέβει, νομίζω. Νομίζω είναι το ίδιο. Ναι, σχεδόν. Ξεκίνησε από Νίνα Γκράβιτς στη φάση. Εντάξει, να έγινε πιο. Υπάρχουν αρκετές, έτσι. Τώρα πλέον υπάρχουν αρκετές και δυνατά ονόματα. Δηλαδή Ναι, τα ναι, κορίτσια. και το έχουν και αυτό. Μπράβο, Είναι σε καλό δρόμο. Ένας international Πάμε DJ δυνατά. που θα θέλατε π.χ. να κάνετε Εγώ ένα warm-up, θα ας ήθελα πούμε, να ένα όνειρο παίξω ζωής π.χ. μέσω Adriatic. Το σετ τους είναι υπέροχο. Τους έχω ακούσει Ελλάδα, τους έχω ακούσει Βαρκελόνη, για μένα είναι υπερτόπ. Εσύ πάνω. Δεν έχω κάποιο και καλά. Το σκεφτεί. Αυτό το junior λέει με Έχω βλέπει. σκεφτεί ότι ενώ δεν ταιριάζω καθόλου, είναι ο Fisher, αλλά μου αρέσει τόσο πολύ σαν χαρακτήρας, είναι έξω καρδιά. Είναι Το καλοκαίρι το μου πιο στέλνει cool βίντεο. τυπάκι. Μου δείχνει βίντεο Ναι. το καλοκαίρι. Είναι τόσο η ενέργεια Σαν του προσωπικότητα, που θα ήθελα πολύ να τον γνωρίσω. Γιατί είναι και διαφορετικές μουσικές μας εντελώς. Έχετε ακούσει γενικά αρνητικά σχόλια από συναδέλφους? Αρνητικά. Ή τύπου. Εντάξει, προφανώς. Hate. Ναι. Εντάξει, ταξιτζίδες είμαι αυτοί. Τι. Ο όρος αυτός νομίζω είναι αυτό που Εντάξει, μπροστά πώς το είναι διαχειρίζεστε? καλή, δηλαδή από πίσω. Χάρη, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Εσείς έχετε Πώς πει το κι άλλους. διαχειρίζετε? Πώς το Έβα, τι Δεν κάνουμε διαχειρίζετε? είμαστε. Δεν είμαστε. Όλα cool. Ναι, μωρέ. Δεν με νοιάζει. Μακάρι να μπορούσα να. Ό,τι hate Εντάξει, βγάζεις, αρχές άμα το ήταν βγάζεις λίγο- στον άλλον face to face, είναι πολύ καλύτερο γιατί καταλαβαίνεις κάποια πράγματα. Μπορεί να το. Όντως, ρε φίλε, μπορεί να έχεις δίκιο. Ναι. Τα από πίσω τα μπλου, οκ. Στην αρχή σας Υπάρχουν αυτά, υποδέχτηκαν δεν καλά. υπάρχουν. Όλες Αντί τις υπάρχουν. δουλειές. Ακριβώς, δεν είναι. Στην αρχή σας υποδέχτηκαν καλά, να το πω έτσι. Ήταν εντελώς διαφορετικά αυτό που είπα και στην αρχή Ναι. τα χρόνια Ναι. τώρα με το αυτό που βρίσκουν οι νέοι που μπαίνουν. Βρίσκουν ένα έτοιμο πράγμα. πώς να το πω. Ήταν πολύ δύσκολα για μας. Πάντως νομίζω ότι γενικά πλέον υπάρχει πολλοί κόσμος έτσι νέα παιδιά που μπαίνουν. Δεν ξέρω αν είναι καλό ή κακό αυτό. Δηλαδή, Είναι ωραίο. πολύ σοριδό μάζα που λέει είμαι DJ. Είναι Δεν ξέρω κατά πόσο όντως. Αυτό απλά θα πρέπει να ξεχωρίζει γιατί είναι πολύ πλέον. Να ξεχωρίσει Ο αυτό. καλός θα ξεχωρίσει. Τώρα Θα είναι μείνει. φούσκα όπως είναι όλα. Ναι, τα ναι, ναι, επικοινωνία, ναι, φούσκα σίγουρα, είναι. Ο σίγουρα, κάποιος θα πλουτίσει, ο άλλος θα μπει μες στη φούσκα και θα φύγει μαζί να χάσει τα λεφτά του. Που είστε στην ομάδα του Yucatan. Πόσα χρόνια είστε, παιδιά? Ανήκουμε στο Yucatan 1,5 χρόνο, 2. Ναι, κάπου εκεί. Τέλεια. Ανήκουμε και στο agency και στο party label. Είμαστε 2 χρόνια μαζί με τα παιδιά. Μπράβο. Κάνουμε εξαιρετική δουλειά. Προσπαθούμε όλοι να βάλουμε το λιθαράκι μας για να γιγαντωθεί όλο αυτό. Πάμε καλά. Τέλεια. Οπότε κερδίσματα και Yucatan. Ναι. Τα φιλιά μας. Τέλεια. Νομίζω ότι κάπου εδώ τα είπαμε όλα, τους έχουμε ξεψαχνίσει. Άρα, τώρα τι ήρθε η στιγμή. Spill the tea. Τέλεια, λοιπόν, έχουμε ετοιμάσει ένα πρώτο ωραίο παιχνιδάκι για σας. Λέγεται Me or You, πώς θα το Yes. ονομάσουμε. Αυτό ακριβώς. Θα σας κάνω κάποιες ερωτήσεις. Θα κλείσετε τα ματάκια. Φυσικά κάποια θα κλείσετε τα Ωραία. ματάκια σας. Και αυτό που πρέπει να κάνετε είναι, εμείς θα σας θέσουμε κάποιες ερωτήσεις με βάση τα σκονάκια μας και εσείς θα πρέπει με το χεράκι σας να δείξετε ποιος το κάνει. Εσύ, ο εαυτός μου ή ο δίπλα. Ποιος είναι αυτός που παίρνει τελικά τις αποφάσεις στο ντουο μεταξύ σας. Μέση. Μαζί, 50-50. 50-50. Βάλτε Δεν χέρι. ξεκίνησε δυνατά το παιχνίδι. Ποιος έχει τις περισσότερες κατακτήσεις? Οκ. Ποιος θυμώνει πιο εύκολα. Ποιος αγχώνεται πιο εύκολα. Ποιος είναι πιο γκρινιάρης? Ποιος έχει πιο ωραίο στυλ. Μέση. Εμείς, δείχνει εμάς. Και τους δύο. Ναι. Ναι. Ποιος φλερτάρει πιο πολύ? Ωραία. Ποιος ξοδεύει πιο πολλά λεφτά σε μια έξοδο. Μπράβο. Ποιος έχει ακυρώσει συνεργασία και μετά το μετάνιωσε?
Ποιος έχει φλερτάρει λέγοντας τη φράση «Είμαι την Τζέι». Δεν ξέρω, δεν απαντώ. Έχεις πει τέτοια ρε. Έχεις πει τέτοια πράγματα. Εσένα έδειξαν, μπρο. Δεν το κάνω ποτέ. Θέλω να πω ότι παρότι θεωρείτε ότι είστε έτσι διαφορετικοί, δώσατε σχεδόν τις ίδιες Το απαντήσεις. βρήκαμε. Ναι. Πάμε στο δεύτερο παιχνίδι ως διαμαγείας. Θα απλώσετε τα χέρια σας πίσω και θα βρείτε μπαμπαμ, 2 πινακάκια. Απίστευτο. Έλα! Εμφανίστηκαν. Καλά, εδώ εμφανίζονται Ταραρα. τρελά πράγματα. Εδώ τα έχεις βάλει ρε. Λοιπόν, το παιχνίδι λέγεται How well do you know each other. Θα κάνουμε κάποιες ερωτήσεις, κρυφές απαντήσεις ένας από τον άλλον. Εντάξει, για να δούμε αν θα έχετε τις ίδιες Τις απαντήσεις. ίδιες. Ωραίο, μου αρέσει. Πίση, πες μας το αγαπημένο φαγητό του Junior. Α, εδώ έχουμε έκθεση, Η ιδεών. κάμερα σου Το εκεί. βρήκε. Για να Για να δούμε. δω. Το βρήκε. Σουβλάκια, κοκαλά. Ω! βρήκε, το Έλα, βρήκε, το καλησπέρα, τα Ωραίος. ξέρει, δυνατός. Ωραίος. Πάμε. Λοιπόν, Junior, ποιο είναι το αγαπημένο χρώμα του Πίση? Ρωμένο χρώμα. Μαύρο, μαύρο. Α, φαίνεται βέβαια, παιδιά, κιόλας. Θα ήταν εύκολο λίγο αυτό. Ωραίο. Δεν το περίμενα η αλήθεια. Τίποτα, δεν θα φύγουμε παντρεμένοι. Ναι. Έτσι, τελικά αυτό θα δούμε. Λοιπόν, Πίση, τι ποτό πίνει ο Junior. Πώς μου το πες πριν. Α, όχι, δεν είναι. Εδώ θα τα γράψω. Εδώ θα τα μάθω όλα. Αυτό που είπε πριν. Το είδατε, το είδατε. Εδώ πέφτει αντιγραφή. Πάμε. Παλώμα, ναι. Τέλεια, φωτιά. εξαιρετικά. Junior, Παρακαλώ. ποια είναι η χειρότερη συνήθεια που έχει ο Πίση πριν από κάθε σετ? Η χειρότερη συνήθεια. Όπου ξεκίνησε να γράφει, νιώθεις ένα άγχος, την ανάσα του στο σβέρκο σου. Καλά, ακόμα γράφει. Να το, για να δω. Για δω. Και να δούμε αν ισχύει. Για να βάλει. Κάθεται χαμένος Χαμένος και και πίνει πίνει νερό. Γκρίνια. Εντάξει, ναι. Όχι. Ναι. Ανάμεσα στα δύο. Άρα όντως είσαι ο πιο γκρίνιος. Ναι ρε. Ναι, ναι, αν δεν είναι κάτι. Κάτι ή κάτι αυτό. Λοιπόν, Πίση. Η πιο άβολη στιγμή του Junior σε σετ. Που έχει ζήσει, Που δηλαδή έχει σε κάποιο ζήσει. σετ. Δεν γράψεις. Όχι, Γράψτε δεν το, το κάνουμε γράψω. σε μπλερ. Ναι. Τι να γράψω τώρα. Μην πεις τι γράφεις. Πιο άβολη στιγμή μου. Για Για πάμε. πάμε. Τουαλέτα. Τουαλέτα κόψιμο. Τέλειο. Σωστό. Junior, ποιο είναι το αγαπημένο track του Πίση? Για να δούμε. The dance floor, σωστή. Πόσο καιρό έχει κυκλοφορήσει? Ένα μήνα. Ένα μήνα πριν. Ένα μισό. Ναι. Λοιπόν, Πίση. Ωραία, αυτό μου αρέσει. Τι μπορεί να εκνευρίσει τον Junior απίστευτα? Θα γράψω μια σελίδα. Να χάσει ο Ολυμπιακός από αυτό πρέπει να το πεις. Και τα Δεν δημοσιοδίαστηκα. επηρεάζει. Ναι, Όταν να με με στρόφουν στρόφουν όταν όταν παίζω. παίζω. Αλλά και αυτό. Πολύ Τρελό. σημαντικό. Ποιο έχει μεγαλύτερη βαρύτητα? Ολυμπιακός. Α, Το τέλειο. ένα είναι personal, το άλλο είναι επαγγελματικό. Πω, ναι ρε. Πω, τον Τι μου εκνευρίσαμε δίνεις, τώρα. ναι, τι μου δίνεις τώρα. Λοιπόν, Junior, ποιος είναι ο μεγαλύτερος φόβος του Πίση πριν από κάθε σετ? Έλα. Πάμε. Να μου δίνουν σφινάκια να έχει after μετά. Πω, Ισχύουν και τέλειο. τα δύο. Πάρτι Ναι. animal. Πίση. Η μεγαλύτερη χιλόπιτα που έφαγε ο Junior. Πότε Ταν, ήταν? ταν, ταν. Πότε ήταν. Οχ, οχ, οχ. Πότε ήταν. Πότε να ήταν, λέει, τότε πολύ μικρός. Θα να γράψω. Ναι, δεν ήταν. Ήτανε... Ποτέ. Δώσ' το. Summer 23. Ναι, πέρυσι. Α, πέρυσι. Πιάνει. Ναι, τι, πιάνει, βέβαια, πιάνει, σωστό. βέβαια. Οκ. Οκ, λοιπόν, Junior, ποιο είναι το μεγαλύτερο ψέμα που μπορεί να έχει πει ποτέ ο Πίση? Είμαστε κλεισμένοι τότε. Είμαστε κλεισμένοι. Δεν έχω πώς να... Τέλειο. Οκ, πάλι ισχύουν και τα δύο. Αυτό το Ναι, που το ναι. είπε στην Αθήνα, φάση σε σπίτι, σε θέλουν Ναι. και δεν ξέρω πώς να το πω. Ακριβώς. Τέλειο. Βαριόμουν να πάω. Τέλειο. Λοιπόν, Πίση. Α, πεις, πάλι. Μάλιστα. Η χειρότερη απόφαση που έχει πάρει ποτέ ο Junior. Επαγγελματικά. Πάμε. Δώσ' το. Ένα όνομα είναι. Είναι πολλές, χρειάζομαι παπύρο. Πίση,
Τέλος. Ένα όνομα, μια ιστορία. Μια ιστορία. Ποια είναι η μεγαλύτερη γκάφα που μπορεί να έχει κάνει ποτέ ο Πίση? Αντί για play, πάτησα stop. Ναι, αυτό. Το βρήκα. Καλά διάφορα κουμπάκια. Ωραίο. Και μία τελευταία. Πάμε για την τελευταία, παιδιά, είστε έτοιμοι? Πίση. Το αγαπημένο μέρος επαρχίας σε tour για τον Junior. Θα φύγουν οι δρομένοι. Μισό. Πόρτουγκαλ και Ραμωτή. Τίνο και Ρουμανία. Ναι. Ρουμανία. Θα είναι σκληρή η ερώτηση τώρα. Junior. Ποιο είναι το χειρότερο ντύσιμο που έχει κάνει ποτέ ο Πίση? Το είδες? Φλωράλ, πουκάμισο. Όχι, μπορούσε. Ρουμανία που Στη κορέσει Ρουμανία σαν έχει μπορέσει να Ιταλός. βγεις με κάτι κασκόλ, σαν ζωγράφος. Εξαιρετικά. Και κάπου εδώ, αφού τους εξαντλήσαμε, νομίζω ότι ολοκληρώσαμε και την ενότητα Spill the Tea. Οπότε δικαίως ήρθε η ώρα να τους δώσουμε Και έχουμε ένα το βραβείο ξεχωριστό τους. δώρο για σας, επειδή βγάλατε εις πέρα σε αυτές τις δύσκολες ερωτήσεις και δοκιμασίες. Όπως εμφανίστηκαν τα Δύο τέτοια. μικρά κυπελάκια, γιατί βγάλατε εις πέρα στο κύπελο του Vibe City Podcast, να δείξω στην κάμερα. Έτσι. Και Ανήκουνε θα σε το... εσάς, παιδιά. Ευχαριστούμε Μπράβο, πολύ. ευχαριστούμε πολύ να μάθετε να Έχουμε και εμείς θυμάστε. ένα δωράκι. Θα σας το δώσουμε. Δώσ' το ζώρο. Όπα! Τέλεια. Φρες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Για πες, λεπτομέρειες. Πείτε μας γι' αυτό. Ναι, Λοιπόν, να το ανοίξουμε κιόλας. είναι μπουζάκια με το logo μας πίσω. Το οποίο το Τέλεια. φοράς κιόλας. Ναι. Θα το δείξω εγώ στην κάμερα. You are not Εγώ θα πάρω το μαύρο. close enough. Και Τέλεια. από πίσω, come closer. Γενικά, εμείς μας αρέσει. Το αυτό δεν είναι το σκέτο. Η Λάουρα έχει τη... Ναι. Α, Τέλεια, παιδιά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και πριν Εμείς. κλείσουμε, να μας πούνε λίγο τους στόχους σας για το 2024. Να παίζουμε μόνο εξωτερικό. Αρέσει. Δεν μου αρέσει και η Ελλάδα. Να κάνουμε ένα πολύ ωραίο tour, να περάσει ωραία ο κόσμος, να περάσουμε εμείς ωραία, ωραίες βραδιές και αυτό νομίζω ότι είναι το... Μπράβο, σας ευχόμαστε. Να έχουμε μια καλή σεζόν. Να έχετε ένα Ευχαριστούμε καλό πάρα καλοκαίρι, να έρθουν όλα όπως θα θέλετε. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Καλοτάξιδο και το καινούριο τραγούδι Dance Floor, αλλά και αυτό που ετοιμάζετε. Ακριβώς. Να είμαστε φτάσει εκεί. ψηλά. Ακριβώς. Το Και φυσικά Γιώργο. να ακολουθήσετε τα παιδιά στο Instagram. Έτσι. Να βλέπουν όλα τα dates. Έτσι, και το καθένα ξεχωριστά, αλλά και το κοινό. Ακριβώς. Λοιπόν, και κάπου εδώ νομίζω ότι ακόμα ένα chapter έχει φτάσει στο τέλος του. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και για την αγάπη σας που μας έχετε δείξει μέχρι τώρα. Τι πρέπει να κάνουν? Λοιπόν, παιδιά μου, συγκεντρωθείτε. Θέλω like, subscribe και φυσικά μας ακολουθήσετε σε όλα τα social media. YouTube, TikTok και φυσικά Instagram. Ξέρετε, τα βλέπετε. Γιατί it's not a type, just a vibe.